πολύ εντυπωσιακό, έτσι όπως το διαβάσαμε, για αυτή την ανακάλυψη που έχουν κάνει οι επιστήμονες. Ανακάλυψαν, λοιπόν, ανακατασκεύασαν μάλλον την ιστορική έκρηξη του ηφαιστείου Κολόμπο της Σαντορίνης. Πάμε να καλημερίσουμε και να βάλουμε στη συζήτησή μας για να μας πει περισσότερα για αυτή την ανακάλυψη, την ανακατασκευή επί της ουσίας, την κυρία Εύη Νομικού, ηφαιστειολόγο, αναπληρώτρια καθηγήτρια στο ΕΚΠΑ. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Να είστε καλά. Καλημέρα. Για πείτε μας λίγο γι' αυτό. Ωραία, να μιλήσουμε ουσιαστικά πού είναι ο Κολούμπος για να μάθει ο κόσμος πού βρίσκεται. Είναι ένα υποθαλάσσιο ηφαίστειο βορειοανατολικά της Σαντορίνης και σε περίπου 500 μέτρα έχουμε βρει πάρα πολλά υδροθερμικά πεδία, που σημαίνει ότι αυτό το ηφαίστειο είναι πάρα πολύ ενεργό. Το 1650 λοιπόν έγινε μια από τις μεγαλύτερες ηφαιστειακές εκρήξεις, οι οποίες είχαμε περίπου 70 ανθρώπινα θύματα στη Σαντορίνη, αλλά είχε δημιουργηθεί και ένα τεράστιο τσουνάμι, το οποίο έπληξε όλες τις ανατολικές περιοχές της Σαντορίνης. Το 2019 λοιπόν, με κάποιο ωκεανογραφικό πλοίο, το Poseidon, σε συνεργασία με την Geomar, με το Γερμανικό Ινστιτούτο, μπορέσαμε να κάνουμε τρισδιάστατη απεικόνιση της στρωματογραφίας του ηφαιστείου και να ανακαλύψουμε λοιπόν κάτι το οποίο ήταν εκπληκτικό, ότι αυτή η μεγάλη έκρηξη και το τσουνάμι το οποίο προκλήθηκε από αυτή την έκρηξη δεν είχε έρθει μόνο από την έκρηξη, αλλά είχε γίνει μια τεράστια κατολίσθηση στη βορειοδυτική πλευρά του Κολούμπου. Ξέρετε, τα καινούργια ευρήματα, οι καινούργιες τεχνολογίες πλέον στην ωκεανογραφική έρευνα μας δίνουν τη δυνατότητα να αποκρυπτογραφήσουμε τα μυστικά του παρελθόντος. Άρα μια έκρηξη η οποία μας έχει απασχολήσει πάρα πολύ, γιατί έγινε τσουνάμι εκείνη την περίοδο και αν τυχόν αυτό το τσουνάμι μπορεί να επαναληφθεί, θα έπρεπε λοιπόν να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα η τρισδιάστατη απεικόνιση, έτσι ώστε να μπορέσουμε να δούμε σωστά τη μορφολογία. Κυρία Νομικού, έχετε φτάσει στο συμπέρασμα αν ήταν τσουνάμι αυτό που κατέστρεψε το μινωικό πολιτισμό? Τσουνάμι από έκρηξη ηφαιστείου στη Σαντορίνη? Μιλάμε τώρα για ένα άλλο ηφαίστειο. Άλλο πολύ παλαιότερα, για να δούμε την επαναληψιμότητα. Ακριβώς. Αλλά εκείνο, αν ισχύει, ήταν κομβικό, διότι ο μινωικός πολιτισμός είναι ο πρώτος πολιτισμός της Ευρώπης. Ωραία, μιλάμε λοιπόν για μια έκρηξη, τη γνωστή τη μινωική, η οποία έγινε πριν 3.600 χρόνια, όπου αυτή η μεγάλη έκρηξη πραγματικά προκάλεσε πυροκλαστικές ροές. Φανταστείτε λοιπόν ένα νέφος να μπαίνει με πολύ μεγάλη ταχύτητα μέσα στη θάλασσα και δημιούργησε αυτό το παλιριακό κύμα, το οποίο έπληξε τις βόρειες ακτές της Κρήτης και όλη όμως την Ανατολική Μεσόγειο. Τώρα μιλάμε όμως για τον Κολούμπο, ένα υποθαλάσσιο ηφαίστειο που η έκρηξη ήταν το 1650. Ναι, το ξέρω. Απλώς λέω αν έχετε καταλήξει για εκείνη την έκρηξη κάποιο συμπέρασμα. Σαφώς, και αυτό έχει δημοσιευτεί πάλι στο Nature Communication. Πριν λίγους μήνες είχαμε πει λοιπόν ότι οι μεγάλες πυροκλαστικές ροές, οι οποίες με μεγάλη δύναμη μπήκαν μέσα στη θάλασσα, δημιούργησαν αυτό το παλιριακό κύμα της μινωικής έκρηξης. Τώρα για τον Κολούμπο όμως αυτό μπορεί να επαναληφθεί το τσουνάμι, γιατί είπατε ότι το κοιτάζετε αυτό από τις έρευνές σας. Βλέπετε ότι μπορεί να επαναληφθεί κάτι τέτοιο? Όταν έχουμε ένα υποθαλάσσιο ηφαίστειο, όλες οι πιθανότητες είναι ανοιχτές. Και γι' αυτό λοιπόν αυτό το υποθαλάσσιο ηφαίστειο Κολούμπος το παρακολουθούμε μέσα από ένα πρόγραμμα που λέγεται Σαντόρι. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο χρηματοδοτείται από το ΕΛΙΔΕΚ, αλλά και ο Δήμος Στήρας έχει χρηματοδοτήσει τις 2 ωκεανογραφικές αποστολές που έχουν εκτελεστεί. Επομένως, μέσα στην καρδιά του ηφαιστείου έχουμε τοποθετήσει σένσορες, οι οποίοι μας επιτρέπουν να παρακολουθήσουμε την παραμόρφωση του εδάφους και πιθανότατα να προβλέψουμε μια ηφαιστειακή κατολίσθηση, μια παρόμοια κατολίσθηση, η οποία είχε γίνει και το 1650 και προκάλεσε αυτό το τσουνάμι. Άρα το ηφαίστειο παρακολουθείται για να μην υπάρχει καμία ανησυχία προς τον κόσμο και όλα αυτά τα συμπεράσματα τα οποία ουσιαστικά βγήκαν μέσα από το Nature Communication, η μεγάλη δημοσίευση, είναι ότι τότε η έκρηξη του 1650 είχε προκαλέσει αυτό το παλιριακό κύμα, όπου μιλάμε για 20 μέτρα, είχε πλήξει όλες τις ανατολικές πλευρές της Σαντορίνης και γι' αυτό λοιπόν τώρα ο Κολούμπος παρακολουθείται με καινοτόμους σένσορες, έτσι ώστε οποιαδήποτε αλλαγή της μορφολογίας του ηφαιστείου να μπορούμε να την εξετάσουμε, την μελετήσουμε. Παρακολουθούνται όλα τα ενεργά ηφαίστεια στην Ελλάδα? Έχουμε και άλλα, φαντάζομαι, έτσι δεν είναι? Έχουμε πολλά ενεργά ηφαίστεια. Η Σαντορίνη και η Νήσιρος ουσιαστικά είναι τα πιο ενεργά μας. Ναι, τα ηφαίστεια αυτά παρακολουθούνται στο χερσαίο χώρο, αλλά είναι η πρώτη φορά που παρακολουθούμε ένα υποθαλάσσιο ηφαίστειο, τον Κολούμπο. Και γι' αυτό υπάρχει λοιπόν αυτό το πρόγραμμα Σαντόρι, που βέβαια χρειάζεται ωκεανογραφικές αποστολές, έτσι ώστε να μπορέσουμε να εμποτίζουμε, βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας, τους διάφορους σένσορες στα 500 μέτρα βάθους. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που συνομιλήσαμε.